Γεια σας. Σήμερα θα σας κάνω ένα άλλο μαγικό, το οποίο είναι ένα mentalist μαγικό ουσιαστικά και είναι λίγο αρκετά, οφείλω να πω, δύσκολο. Αρχικά όμως πάμε να δούμε την παρουσίαση αυτού του μαγικού. Έχουμε εδώ πέρα μια κανονική τράπουλα, την οποία και θα κόψω κανονικά. Ωραία. Δώστε και άλλη μια φορά. Θα ανακατέψουμε λοιπόν και έτσι. Έτσι κανονικά. Κόβουμε. Ωραία, και μια τελευταία φορά και θα είμαστε εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, τι θα κάνουμε. Σκοπός αυτού του μαγικού είναι να καταλάβουμε, είναι όταν πάρουμε φύλλα στο χέρι μας, να καταλάβουμε πώς ακριβώς κρατάμε. Και αυτό θα σας το αποδείξω αμέσως τώρα. Π.χ. αυτό εδώ πέρα τα φύλλα, τα οποία έχω την εντύπωση πως είναι 24 φύλλα. Πάμε να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 και ναι, 24 φύλλα. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Π.χ. τώρα παίρνουμε ένα πιο μεγάλο. Κάπου σε αυτά εδώ πέρα τα φύλλα. Και έχω την εντύπωση πως είναι 43 φύλλα. Πάμε να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 φύλλα. Πολύ ωραία. Και ας το κάνουμε για μια τελευταία φορά. Έτσι. Ας πάρουμε π.χ. αυτά εδώ πέρα. Και έχω την εντύπωση, πάλι δεν γίνεται να είσαι ποτέ σίγουρος στο μαγικό. Θα καταλάβετε στην εξήγηση όταν το εξηγήσω, γιατί δεν γίνεται να είσαι ποτέ σίγουρος. Έχω την εντύπωση λοιπόν πως είναι γύρω στα συγγνώμη. Μάλιστα. 34 φύλλα. Πάμε να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 φύλλα, όπως είπα. Αυτό ήταν το μαγικό. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και άμα θέλετε κάντε και κανένα comment. Αυτό ήταν λοιπόν το μαγικό. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την άλλη φορά στο επόμενο μαγικό. Γεια σας.